Με τη χάρη του Θεού, σήμερα αγαπητοί μου αδελφοί, είμαστε εδώ στο παρεκκλήσιο της Αγίας Βαρβάρας, στο Άνω Πολύδροσο, ή όπως λέμε εμείς οι ντόπιοι εδώ πέρα, η Άνω Σουβάλα. Το παρεκκλήσιο αυτό της Αγίας Βαρβάρας εορτάζει στις 4 Δεκεμβρίου. Σήμερα έτσι ξεκινάμε στην αγάπη σας μία σειρά από μικρά βιντεάκια, τα οποία θα αναδείξουμε τα παρεκκλήσια της ενορίας μας. Και ξεκινάμε πρώτα από το παρεκκλήσιο εδώ της Αγίας Βαρβάρας. Όσοι θέλετε να ακολουθείτε το κανάλι μας στο YouTube, δεν έχετε παρά να πατήσετε το καμπανάκι ακριβώς κάτω από το βίντεο και να γίνετε συνδρομητές δωρεάν, ώστε να λαμβάνετε άμεσα κάθε φορά τα βίντεο τα οποία ανεβάζουμε. Η Αγία Βαρβάρα έζησε κατά τους χρόνους του Αυτοκράτορος Μαξιμιανού, περίπου 286 με 305 μετά Χριστόν, και ήταν κόρη του ιδωλολάτρη Διοσκόρου, ο οποίος ήταν από τους πιο πλούσιους ιδωλολάτρες της Ηλιουπόλεως. Ο πατέρας της, λόγω της σωματικής ωραιότητας της Αγίας, την φύλαγε κλεισμένη εντός πύργου. Δεν γνωρίζουμε πού διδάχθηκε τις χριστιανικές αλήθειες, καθώς ο πατέρας της ήταν φανατικός ιδωλολάτρης, λόγος για τον οποίο άλλωστε προσπάθησε να κρατήσει κρυφή την πίστη της στον τριαδικό Θεό. Ένα τυχαίο περιστατικό όμως την πρόδωσε. Ο πατέρας της πληροφορήθηκε από τεχνίτες ότι η Αγία ζήτησε να της ανοίξουν 3 παράθυρα στον πύργο, όπου ήταν έκλειστη στο όνομα της Αγίας Τριάδος, και έτσι βεβαιώθηκε ότι η κόρη του είχε γίνει χριστιανή. Εξοργίστηκε τόσο που την κυνήγησε εντός του πύργου με το ξύφος του για να την φωνεύσει. Η Αγία κατέφυγε στα όρη, αλλά ο πατέρας της τη συνέλαβε και την παρέδωσε στον τοπικό άρχοντα Μαρκιανό, κατηγορώντας την για την πίστη της. Όταν ανακρίθηκε, ομολόγησε με παρησία την πίστη της στον Χριστό και καθίδρυσε τα είδωλα. Μετά από φρικτά βασανιστήρια διεπομπεύθη γυμνή στην πόλη και τέλος σφαγιάστηκε από τον ίδιο τον πατέρα της. Τη στιγμή όμως που είχε αποτελειώσει το έγκλημά του, έπεσε νεκρός χτυπημένος από κεραυνό κατά τη Θεία Δίκη. Η Αγία Βαρβάρα προστατεύει τα παιδιά που πάσχουν από ευλογιά, επειδή σύμφωνα με μία παράδοση, η Βαρβάρα ζήτησε από τον Θεό να προσβληθεί από ευλογιά για να χάσει την ομορφιά της και να μην παντρευτεί έναν ειδωλολάτρη που προόριζε για αυτήν ο πατέρας της. Παλαιότερα, η μολυσματική αυτή ασθένεια φέριζε και άφηνε μόνιμα σημάδια στα παιδιά. Γι' αυτό και οι γονείς σε ένδειξη ευγνωμοσύνης για την Αγία Βαρβάρα πρόσφεραν ανήμερα της εορτής της στους πιστούς κόλυβα, κολυβόζουμο ή μελόπιτα που προηγουμένως είχαν ευλογηθεί από τον ιερέα. Η Αγία Βαρβάρα θεωρείται όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε άλλες χώρες Αγία Προστάτης Πυροβολικού. Στην Ορθόδοξη εικονογραφία η Αγία Βαρβάρα ζωγραφίζεται πολλές φορές με ένα ποτήριο στο χέρι, όντας προστάτηδα ενάντια στον ευνίδιο θάνατο και μη θέλοντας να στερηθούν οι ετοιμοθάνατοι τη Θεία Κοινωνία. Συχνά τη συναντούμε κοντά σε έναν πύργο με 3 παράθυρα ή κρατώντας ένα βιβλίο για τους ετοιμοθάνατους ή ένα κλαδί φοίνικα.